Όταν τα όνειρα δεν μένουν στα συρτάρια, μπορούν να γίνουν θαύματα. Έτσι έγινε για τον Παναγιώτη και την ομάδα του που κέρδισαν σήμερα 45.000 ευρώ στον διαγωνισμό Make Innovation Work. Πώς τα κατάφεραν? Πάντρεψαν τον Φαέθωνα, τον μυθικό γιο του ήλιου, με τη σύγχρονη τεχνολογία. Από την ένωση αυτή προέκυψε ο νέος εξελιγμένος Φαέθων. Ένα σύστημα που κάνει τον ηλιακό σας θερμοσύφωνα να παράγει ηλεκτρισμό. Όταν συνδυάσουμε τη συσκευή μας με έναν ηλιακό θερμοσύφωνα, δημιουργούμε ένα σύστημα ηλιακής συμπαραγωγής, το οποίο παράγει θερμότητα και ηλεκτρισμό ταυτόχρονα με πολύ μεγάλη απόδοση. Ο Σωτήρης Λιμπερόπουλος και η εταιρεία του, που ακούει στο όνομα Ραδίκη, μπορεί να μην κέρδισε το πρώτο βραβείο, έχει όμως καταφέρει να κάνει το χόμπι του επάγγελμα. Μαζί με την ομάδα του καλλιεργούν χόρτα, ταποξηραίνουν και έτσι ο ελληνικός ζωχός, η καυκαλήθρα, το ραδίκι και η αγκουρίτσα ταξιδεύουν στις παγκόσμιες αγορές. Έχουμε ένα εξειδικευμένο σέρβις διατροφής, ασχολούμαστε με ανθρώπους που ψάχνουν πολύ καλά ποιοτικά πράγματα, κυρίως κατά κύριο λόγο με εστιατόρια. Και φροντίζουμε αυτά τα πράγματα είτε να τα καλλιεργήσουμε, να τα βρούμε και να τα φέρουμε στην πόρτα τους. Αυτές οι δύο startup, μαζί με 3 ακόμα στους τομείς του τουρισμού, της υγείας και των μεταφορών, κατάφεραν να ξεχωρίσουν για την καινοτομία τους, αλλά και τη δυνατότητα να δημιουργήσουν νέες θέσεις εργασίας. Επειδή μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα όχι μόνο να βραβεύσουμε μια καινοτόμα, μια νέα πρόταση, αλλά αυτή η πρόταση να μπορεί να υλοποιηθεί, και συνεργαστήκαμε γι' αυτό το σκοπό με το Χρηματιστήριο Αθηνών. Είναι στοίχημα και για τα χρηματιστήρια πώς μπορούν να συμβάλλουν σε αυτή την προσπάθεια. Τις επόμενες μέρες, ο Υφυπουργός Ανάπτυξης, ο Οδυσσέας Κωνσταντινόπουλος, αναμένεται να ανακοινώσει πρόγραμμα στήριξης της νεανικής επιχειρηματικότητας προϋπολογισμού 1,9 εκατομμυρίων ευρώ με στόχο τη δημιουργία μιας νέας γενιάς επιχειρηματιών στην Ελλάδα.